Τι είναι η Οδηγία NIS2? Στόχοι και μέτρα. Υποχρεώσεις οργανισμών και εταιριών. Η Οδηγία NIS2, Network and Information Security Directive 2, είναι μια ευρωπαϊκή νομοθετική πράξη που αποσκοπεί στην ενίσχυση της ασφάλειας των δικτύων και των πληροφοριών εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο στόχος της οδηγίας NIS2 είναι η θέσπιση μέτρων που αποσκοπούν στην επίτευξη υψηλού κοινού επίπεδου κυβερνοασφάλειας σε ολόκληρη την Ένωση, με σκοπό τη βελτίωση της λειτουργίας της εσωτερικής αγοράς. Ο βασικός στόχος της οδηγίας είναι να θεσπίσει ένα κοινό κανονιστικό πλαίσιο, επιβάλλοντας μέτρα για την κυβερνοασφάλεια, όπως πρακτικές διαχείρισης κινδύνου, υποχρεώσεις αναφοράς συμβάντων και αξιολογήσεις ασφάλειας της εφοδιαστικής αλυσίδας. Επιπλέον, στοχεύει στη βελτίωση της συνεργασίας των μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε επίπεδο απειλών κυβερνοασφάλειας, καθώς θα υποχρεώνει τις αρμόδιες αρχές, τις αρχές διαχείρισης κρίσεων στον κυβερνοχώρο και τις ομάδες αντιμετώπισης περιστατικών ασφάλειας υπολογιστών σε κάθε κράτος μέλος, να συνεργάζονται και να ανταλλάσσουν πληροφορίες. Οι υπόχρεες εταιρείες και οργανισμοί κατηγοριοποιούνται σε δύο ομάδες και σε τρεις κατηγορίες ανάλογα με το μέγεθος και τη δραστηριότητά τους. Οι δύο ομάδες είναι οι βασικές οντότητες ή υψηλής κρισιμότητας και οι σημαντικές οντότητες ή απλής κρισιμότητας. Οι τρεις κατηγορίες είναι οι μεγάλες οντότητες με τουλάχιστον 250 εργαζόμενους ή με κύκλο εργασιών πάνω από 50 εκατομμύρια ευρώ ή ετήσιο ισολογισμό 43 εκατομμύρια ευρώ. Οι μεσαίες οντότητες με τουλάχιστον 50 εργαζόμενους ή με ελάχιστο κύκλο εργασιών 10 εκατομμύρια ευρώ ή ετήσιο ισολογισμό 10 εκατομμύρια ευρώ. Και οι μικρές και πολύ μικρές οντότητες με λιγότερο από 50 εργαζόμενους ή με ελάχιστο κύκλο εργασιών μικρότερο από 10 εκατομμύρια ευρώ. Ανάλογα με το πεδίο και τη δραστηριότητα, κάθε εταιρεία ή οργανισμός που ανήκει σε μια από τις τρεις αυτές κατηγορίες, κατατάσσεται στις βασικές ή τις σημαντικές οντότητες. Οι εταιρείες και οι οργανισμοί είναι υπόχρεοι συμμόρφωσης, διαθέτοντας μέτρα, πολιτικές και διαδικασίες για τη διαχείριση κινδύνων, την ασφάλεια των συστημάτων πληροφοριών, την αξιολόγηση της αποτελεσματικότητας των μέτρων ασφαλείας, την αναφορά περιστατικών, τη χρήση κρυπτογραφίας, το χειρισμό περιστατικών ασφαλείας, το χειρισμό και την αναφορά ευπαθειών, την εκπαίδευση στην κυβερνοασφάλεια, τη λήψη αντιγράφων ασφαλείας, τη διασφάλιση της πρόσβασης, τον έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων και την ασφάλεια στις αλυσίδες εφοδιασμού. Το NIS2 εισάγει αυστηρές κυρώσεις για τις επιχειρήσεις που δεν συμμορφώνονται με τις απαιτήσεις της οδηγίας και δεν λογοδοτούν στις αρμόδιες αρχές. Οι κυρώσεις μπορεί να περιλαμβάνουν υψηλά πρόστιμα, περιορισμούς ή άλλες διοικητικές κυρώσεις, όπως δημόσια αποκάλυψη παραβιάσεων, αναστολή ή περιορισμό λειτουργιών και απόδοση ευθύνης στη διοίκηση. Τα πρόστιμα μπορούν να φτάσουν έως τα 10 εκατομμύρια ευρώ ή το 2% του κατά το προηγούμενο οικονομικό έτος, συνολικού παγκόσμιου ετήσιου κύκλου εργασιών της επιχείρησης, ανάλογα με το ποιο είναι υψηλότερο. Στην Εύρεσπο Συμβουλευτική, διαθέτουμε τη τεχνογνωσία και εμπειρία στο πεδίο της κυβερνοασφάλειας και των συστημάτων ποιότητας. Με συμφέρουσες συμφωνίες, προσφέρουμε υπηρεσίες υψηλής ποιότητας και χαμηλού κόστους. Επικοινωνήστε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες.